Γεια σας φίλοι μου, τι μου κάνετε? Εδώ βρισκόμαστε στον εξωτερικό χώρο του σπιτιού, στην αυλή μας, και όπως βλέπετε εδώ έχουμε βράσει πολλά σικαλάκια για να πάρουμε έναν ωραίο μούστο. Μόλις άνοιξα την κατσαρόλα μου σχοβόλησε ολόκληρος ο κόσμος για να φτιάξω χαλβά φαρσάλων, ο οποίος θα αντικατασταθεί και αντί για νερό που βάζουν εγώ θα βάλω μούστο. Έτσι τον φτιάχνω πάντα στη γιορτή του Σίκου και γίνεται πάρα πολύ ωραίος. Όταν είναι έτοιμος, γιατί έχει μεγάλη διαδικασία, τώρα αυτά πρέπει να σουρωθούν, πρέπει να περάσουν από τρυπητό, από τούλι και μετά θα τον έχω έτοιμο δίπλα μου, θα ετοιμάσω και τα υπόλοιπα υλικά, θα βάλω ζάχαρη, θα φτιάξω καραμέλα και μετά θα βάλω σε μία λεκάνη το ηλιέλαιό μου, θα βάλω τον νησιστέ μου, τη ζάχαρή μου, το μούστο μου και θα φτιάξω ένα ωραίο μείγμα και όταν φτιάξω την καραμέλα μου και είναι έτοιμη θα το ρίξω μέσα και σιγά σιγά θα τον ανακατεύω μέχρι να γίνει και να πιάσει να ξεκολλάει από τα τυχώματα της κατσαρόλας μου. Αλλά αυτό θα γίνει αργότερα, γιατί τώρα πρέπει να πάω σε λιγάκι να φτιάξω μουσταλευριά για τη γιορτή του Σίκου και αργότερα θα γυρίζοντας στο σπίτι θα ασχοληθώ με τα δικά μου. Αλλά ήθελα να σας δείξω λίγο τι όμορφα που είναι τα σικαλάκια βρασμένα και η μυρωδιά τους σε συνεπέρνει. Θα τα πούμε και αργότερα. Και εδώ φίλοι μου βλέπετε έτοιμο το χαρβά φαρσάλων. Αφού βράσαμε τα σίκα, τα σουρώσαμε, πήραμε το μούστο από μέσα, γιατί δεν βάζω νερό, βάζω μούστο λόγω της γιορτής του Σίκου. Ζορίζω λιγάκι, είναι πολύ ποσότητα όπως βλέπετε. Έβαλα ηλιέλαιο, έβαλα νησιστέ, έβαλα ζάχαρη, νησιστέ, ηλιέλαιο, μούστο και είχα καβουρδίσει αμύγδαλα και καρύδια, τα έριξα μέσα μαζί με, ακούστε να ήσασταν εδώ να δείτε πως παφλάζει και τι θόρυβο κάνει, είναι έτοιμος να μπει στο ταψί. Τον έφτιαξα, δυσκολεύομαι πάρα πολύ, είναι μεγάλη ποσότητα, δεν έχω κάποιον να με βοηθήσει αυτή τη στιγμή μέσα στο σπίτι και δυσκολεύομαι πάρα πολύ, αλλά χαλάλι σας ρε παιδιά, δεν πειράζει. Χαλάλι σε όποιον έρθει κοντά μας αύριο, μπορεί να κουραστήκαμε, αλλά το κάνουμε με την καρδιά μας, με την ψυχή μας για εσάς. Κοιτάξτε τι όμορφος που είναι, κοιτάξτε. Έχει γίνει άλλο πράγμα. Μου σχοβολάει ολόκληρο το σπίτι και η γειτονιά μαζί. Ευχαριστώ πολύ. Καλή σας νύχτα. Και εδώ φίλοι μου βλέπετε το ταψί μας έτοιμο. Πανέτοιμος ο χαλβάς φαρσάλων μας με καραμελωμένα αμύγδαλα και καρύδια. Συγχωρέστε με για τη φωνή μου, αλλά είμαι πάρα πολύ κουρασμένη και ακόμα δεν έχω τελειώσει. Συνεχίζω. Και εδώ βάλαμε στη φόρμα μας, κοιτάξτε, αύριο θα την τουμπάρουμε και θα βγει το σχεδιάκι και θα είναι πάρα πολύ όμορφο. Λοιπόν, για το χαλβά φαρσάλων χρησιμοποιήσαμε. Εγώ έβγαλα πάρα πολύ μεγάλη δόση, 5 φιλτζάνια τσαγιού αραβοσιτέλαιο, 10 φιλτζάνια τσαγιού νησιστέ, 15 φιλτζάνια, εγώ χρησιμοποίησα ποτήρι βέβαια και έγινε ακόμα περισσότερο, 15 ποτήρια ζάχαρη, 20 ποτήρια μούστο, γιατί εγώ βάζω μούστο επειδή είναι η γιορτή του Σίκου, και για την καραμέλα μας 40 κουταλιές ζάχαρη. Έλειωσα πρώτα, έφτιαξα καραμέλα, μετά έβαλα όλα τα υλικά μέσα σε μία λεκάνη, τα ανακάτεψα, έγινε πάρα πολύ, κουράστηκα πάρα πολύ για να το γυρίσω, γιατί δεν ήταν κάποιος άντρας στο σπίτι ή κάποιος άλλος να με βοηθήσει, όμως τα κατάφερα. Να το φτιάξετε και εσείς, φτιάξτε μικρή ποσότητα, διαιρέστε και φτιάξτε μικρή ποσότητα για το σπίτι σας. Μην βλέπετε, εμείς σήμερα έχουμε
τη γιορτή μας και είναι πάρα πολύ μεγάλη η ποσότητά μας που κάναμε. Αλλά γίνεται πολύ ωραίος και απολαυστικός. Φτιάξτε κι εσείς να τον γευτείτε, να τον ευχαριστηθείτε και ελάτε αύριο μαζί μας να δοκιμάσετε τα εδέσματά μας. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή σας νύχτα.